ο Δήμος Πύλου Νέστορος και η Δημοτική Κοινότητα Μεθόνης σας καλωσορίζουν και σας ευχαριστούν θερμά που τιμάτε με την παρουσία σας τις επετειακές εκδηλώσεις για τον εορτασμό των 201 χρόνων της Ναυμαχίας της Μεθόνης που διεξήχθη στις 30 Απριλίου 1825 και είχε ως αποτέλεσμα την πυρπόληση Οθωμανικών πλοίων. Ξεχωρίσαμε και πάνε στη Μεθόνη. Στη θάλασσα ξαγναντέψα 30 φύλακιν κοκκινό. Να δίνουμε το παράδειγμα στη νέα γενιά να μην ξεχάσει ποτέ αυτούς τους αγώνες. Για άλλη μια φορά σας συγχαίρω για τις εκδηλώσεις σας, ευχαριστώ για τη θερμή φιλοξενία. Χρόνια πολλά, να είστε όλοι καλά. Για το λαό που εκπροσωπούμε, τους ιδραίους αγωνιστές και πάνω απ' όλα ότι οι θάλασσές μας είναι σύμβολο παγκόσμιας ναυσιπλοείας και σύμβολο πλούτου, δύναμης και ισορροπίας παντού σε όλο τον κόσμο των δημοκρατικών ιδεωδών του έθνους μας και της ψυχικής μας ζωής. Να είστε καλά, χρόνια πολλά, παιδιά, καλή αναπαράσταση, ειδικά εσάς του Πολιτιστικού Συλλόγου Μεθόνης, ό,τι το καλύτερο. Κενάοι πυρπολιτές, Αντώνης Μπίκος, Ανδρέας Πιπίνος, Γιώργης Πολίτης, Δημήτρης Τσάπελης, Αναγνώστης Δημαμάς και Μαρίνης Παχής πλέουν ανάμεσα στον αραγμένο στόλο.